Τώρα δεν μένει παρά να πάμε στην συνάρτηση Listener Frame Ready και να γράψουμε το πώς θα χειριστούμε αυτές τις χειρονομίες. Θα προσθέσουμε έναν ακέραιο, τον Gestures Number, στον οποίο θα καταγράφουμε πόσες χειρονομίες διάβασε ο αισθητήρας μας μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Είδαμε από το διάγραμμα κλάσεων του Leap SDK ότι έχουμε πρόσβαση στα gestures μέσω της κλάσης frame. Άρα για να μπορέσουμε να μετρήσουμε πόσα gestures αναγνώρισε ο αισθητήρας μας μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή, θα μετρήσουμε τα αντικείμενα gestures μέσα στη frame. Αν υπάρχουν χειρονομίες, άρα if gestures number μεγαλύτερο από το 0, τότε θα πρέπει να αναγνωρίσουμε τι είδους χειρονομία ήταν αυτή η οποία αναγνωρίστηκε από τον αισθητήρα μας. Αν λοιπόν η πρώτη από όλες τις χειρονομίες είναι του τύπου swipe, τότε θα δημιουργήσουμε ένα καινούριο αντικείμενο του τύπου swipe gesture, το οποίο θα αρχικοποιηθεί με είσοδο την χειρονομία την οποία αναγνωρίσαμε και από αυτό θα μπορέσουμε να τραβήξουμε την πληροφορία που θέλουμε. Προσθέτουμε στο gesture string το κείμενο το οποίο μας ενδιαφέρει και όπως είδαμε στην εισαγωγή, η παράμετρος direction μας δίνει τη διεύθυνση της κίνησης. Αν λοιπόν η συντεταγμένη χ είναι θετική, σημαίνει ότι η κίνηση είναι από αριστερά προς τα δεξιά, αν θυμηθούμε και το σύστημα συντεταγμένων του Leap Motion. Άρα, αν η κίνηση είναι από αριστερά προς τα δεξιά, θα γράψουμε στο gesture string to the right. Αλλιώς, to the left. Με αντίστοιχο τρόπο θα χειριστούμε και τις υπόλοιπες χειρονομίες. Αν λοιπόν ο τύπος της χειρονομίας ο οποίος αναγνωρίστηκε είναι κύκλος, τότε θα δημιουργήσουμε ένα καινούργιο αντικείμενο, το Circle Gesture, αρχικοποιώντας το με είσοδο την πρώτη χειρονομία την οποία αναγνώρισε ο αισθητήρας μας. Το gesture string θα γίνει Circle Gesture. Όπως είδαμε λοιπόν στην εισαγωγή, η Circle Gesture μας παρέχει κάποιες παραμέτρους. Μία από αυτές είναι η Normal. Είναι δηλαδή το διάνυσμα το οποίο είναι κάθετο στο επίπεδο του κύκλου. Η διεύθυνση του διανύσματος ακολουθεί τον κανόνα του αντίχειρα του δεξιού χεριού. Αν λοιπόν το Z του διανύσματος είναι αρνητικό,
σημαίνει ότι η κυκλική κίνηση είναι με τη φορά των δικτών του ρολογιού, αλλιώς αντίστροφα. Έτσι γράφουμε το κατάλληλο gesture string. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα κάνουμε και με την keytab gesture. Ομοίως ελέγχουμε τον τύπο της πρώτης χειρονομίας που αναγνωρίστηκε. Αν είναι keytab, τότε θα δημιουργήσουμε ένα καινούριο αντικείμενο, το keytab gesture. Είδαμε στην εισαγωγή ότι το keytab μας δίνει πληροφορία για τη θέση στην οποία κάναμε την χειρονομία. Έτσι λοιπόν θα ελέγχουμε κατά πόσο η χειρονομία έγινε μπροστά ή πίσω από τον αισθητήρα μας. Άρα λοιπόν στο διάνυσμα position θα ελέγξουμε το Z. Αν το Z είναι θετικό, σημαίνει ότι η κίνηση έγινε μπροστά από τον αισθητήρα μας, αλλιώς πίσω. Προφανώς θα συμπληρώσουμε και το gesture string με το κατάλληλο κείμενο. keytab gesture. Το πώς θα χειριστούμε τη screen tab είναι πολύ παρόμοιο με την keytab, οπότε κάνουμε copy-paste, όπου εκεί γράφουμε screen, και πάλι θα ελέγχουμε αν η κίνηση έγινε μπροστά από το επίπεδο ή πίσω από το επίπεδο του αισθητήρα μας. Όπως βλέπουμε λοιπόν στην εφαρμογή, αναγνωρίζει τη θέση του δακτύλου όταν κάνουμε κυκλική κίνηση. Μας λέει circle gesture clockwise, αντίστοιχα counterclockwise, αντίστοιχα swipe προς τα δεξιά και προς τα αριστερά. Ομοίως και για τις υπόλοιπες χειρονομίες. Γεια σας!